Ονομάζομαι Λίζα Πολυχρονιάδου. Είμαι συντηρήτρια έργων τέχνης, μουσιολόγος. Έχω την τιμή και τη χαρά να συντηρώ και να επιμελούμε τα έργα του Σπύρου Παπαλουκά που βρίσκονται στο Ίδρυμα Θεοχαράκη, δωρεά της Μίνας Παπαλουκά, της κόρης του καλλιτέχνη. Μαζί θα παρακολουθήσουμε εργασία συντήρησης σε ένα έργο του ζωγράφου Σπύρου Παπαλουκά. Συγκεκριμένα είναι ένα έργο σε χαρτί κράφτ. Χαρτί κράφτ σημαίνει ένα σκληρό, ανθεκτικό χαρτί που έχει σχεδιάσει με γραφίτι, δηλαδή μολύβι. Πριν προχωρήσουμε, θα συντάξουμε το δελτίο κατάστασης του έργου. Τα στοιχεία λοιπόν είναι βεβαίως ο ζωγράφος, έτος γέννησης, έτος θανάτου, ο τίτλος του έργου, χρονολογία δημιουργίας του έργου, τα υλικά κατασκευής, διαστάσεις, κάποια άλλα στοιχεία. Παρατηρούμε το έργο, μία πολύ προσεκτική, απλή οπτική παρατήρηση. Αλλά για πληρέστερη γνωριμία με το έργο θα χρειαστούμε οπωσδήποτε τη βοήθεια ενός μεγεθυντικού φακού, το οποίο αμέσως θα το χρησιμοποιήσω. Γυρίσαμε το έργο βέρσο, δηλαδή από την πίσω πλευρά. Έχουν προηγηθεί κάποιες εργασίες απολύμανσης, γιατί το έργο είχε βρεθεί σε υγρό περιβάλλον με αποτέλεσμα την ανάπτυξη μικροοργανισμών και μυκήτων. Το έργο αυτό έχει αποδυναμωθεί. Ο χάρτινος φορέας, το χαρτί δηλαδή, αυτό το χαρτί κράφτ, το οποίο το γνωρίζουμε ότι είναι ένα σκληρό υλικό, αυτή τη στιγμή το βλέπετε, δεν χρειάζεται καν να το αγγίξετε, ότι είναι εξαιρετικά μαλακό, εξαιρετικά εύθραυστο. Με κάποια υλικά και μεθοδολογία θα προσπαθήσουμε να ενισχύσουμε τον φορέα του έργου, το χαρτί δηλαδή πάνω στο οποίο έχει σχεδιαστεί το συγκεκριμένο θέμα, και τα υλικά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε είναι συμβατά με τα υλικά δομής του έργου. Θα χρησιμοποιήσουμε μεθυλοκυταρίνη. Κατά τη διάρκεια της σταθεροποίησης, παράλληλα προσπαθούμε να κάνουμε και επίπεδοποίηση του έργου. Έχουμε τη δυνατότητα κάποιες φορές να κάνουμε χρήση φερμενόμενης σπάτουλας σε χαμηλούς βεβαίως βαθμούς. Το έργο μας καθορίζει τη θεραπεία, δεν καθορίζουμε εμείς τη θεραπεία στο έργο. Πέραν από τη γνώση του υλικού, που αυτό θεωρείται δεδομένο, χρειάζεται απεριόριστη υπομονή, ελεγχόμενες κινήσεις ήρεμες και με απόλυτη ακρίβεια. Στην περιοχή απώλειας υλικού χρησιμοποιούμε ιαπωνέζικο χαρτί για αυτή την συμπλήρωση. Υπάρχουν πολλοί τύποι ιαπωνέζικου χαρτιού. Εμείς επιλέξαμε αυτό τον τύπο που είναι συμβατός και πολύ πιο κοντά στο χαρτί κράφτ. Οι εργασίες που προαναφέραμε στο βέρσο του έργου ολοκληρώθηκαν. Επαναφέρουμε το έργο στο ρέκτο για τις εργασίες αισθητικής αποκατάστασης, ένα σύνθετο εγχείρημα που πραγματοποιείται μετά από αξιολόγηση της κατάστασης του έργου και του χώρου εκθεσής του. Θα μπορούσαμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε ακουαρέλες καλής ποιότητας πάντα, με ελάχιστο νερό και μεθυλοκυταρίνη.
Έχουν γίνει οι απαραίτητες και μόνο αισθητικές επεμβάσεις και το έργο τώρα είναι πλέον έτοιμο για αποθήκευση. Ένα εκπληκτικό έργο. Καφενείο από το Σκόπελο, ένα χωριό, στη Λέσβο. Αυτό ήταν και το πρώτο έργο που συντήρησα όταν μου ανετέθη η συντήρηση των έργων της Συλλογής Παπαλουκά του Ιδρύματος Βασίλη και Μαρίνας Θεοχαράκη.